πέταλο αλόγου τη σχένα. Ήσυχη σχένα μιας δευτέρας παρελθόντικής. Παιδιά με πατίνια κροτούν τα καλτερίμια. Τούτο τον τόπο με τα πολλά παράθυρα, πράσινα γκρίζα καφετιά, τον είχαμε γνωρίσει πριν από χρόνια, αλλού, κοιτώντα από το λόφο κάτω προς τη χαράδρα, με τα ολάνθιστα δέντρα. Χτες Κυριακή, εδώ στην πλατεία πλάι στην πηγή με τα γάλματα των ωραίων παρθένων, εδώ πουλούζοντα τα μάτια τα γκρίζα περιστέρια, ξεδίπλωσε τι δίπλε του χωρό των μονομάχων, με τα μαύρα και κόκκινα λογά του. Ακόμη στο κιόσκι ανεμίζουν πολύχρωμε μεταξωτέ σημαίε, με στάμπε σκαθάρι ελάφι, βάτραχο χελώνα, λύκο, ανεμίζουν σαν να είναι το ζωικό βασίλειο φτερωτό. Κάτω από ένα τραπέζι του υπαίθριου ζαχαροπλαστείου βρήκα ένα πέταλο αλόγου. Αυτό που κρέμασα πάνω από την πόρτα τούτο του βιβλίου, γούρι για μένα, γούρι για εκείνους που διαβάζουν, συλλογιούνται, πράττουν, ερωτεύονται και τραγουδάνε.